Είναι υποδοχή. Εγώ έρθω από Θεσσαλονίκη, δεν λέμε και ονόματα. Και εγώ είμαι πολύ συγκινημένη βασικά. Δεν ζείτε εδώ στην Ελλάδα? Όχι, δεν ζω εδώ πέρα. Πολύ φορτισμένοι. Ναι, πάρα πολύ, και ήταν να έρθουν και άλλα παιδιά που δεν μπορούν να έρθουν. Μεταφέρω εγώ μηνύματα. Και θέλω πολύ καιρό να γίνει αυτή η συνάντηση και φτάσαμε τέτοια ηλικία να την κάνουμε. Αυτά. Μετά από 30 χρόνια συναντιόμαστε εδώ στο Λύκειο που τελειώσαμε και το 1986 τελειώσαμε το Γενικό Λύκειο. Ήμασταν ένα Λύκειο και μετά στην τρίτη Λυκείου χωριστήκαμε, αλλά τώρα στο Reunion είμαστε όλοι μαζί όπως ήμασταν πάντα και από το γυμνάσιο. Συναισθήματα, πώς νιώθεις? Συναισθήματα, δεν μπορώ να πω. Χαρά, τα συναισθήματα όταν βλέπεις φίλους που χωριστήκαμε τότε και ξαναβρισκόμαστε τώρα είναι καταπληκτικό. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον μας. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστείτε το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου και ενθέτω το θέλημά σου. Ως των ουρανών και επιτυχίες των άρτων ημών των επιούσεων, δώσε μήνυ σημαίνων και άφηση μήνυ των πλήματα ημών, και μη σαν έγγυση ημάς της πειρασμού, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Αμήν. Καλησπέρα παιδιά. Και εγώ χαίρομαι και συγκινούμε που σας βλέπω όλους. Ένα χρόνο διαφορά έχουμε. Πρώτα Θεός λέμε και εμείς του χρόνου, η απόφοιτοι του 87, να κάνουμε και εμείς στα 30 χρόνια μια τέτοια συγκέντρωση. Και είναι πολύ συγκινητικό όντως που μαζευτήκατε εδώ πέρα, και ακόμα πιο συγκινητικό που θα θυμηθείτε τώρα και θα θυμηθούν και θα μνημονεύσουν 5 παιδιά που φύγαν νωρίς. Και τους 5 τους ξέρουν καλά, τους γνωρίζουμε, τους κυλεύσαμε εμείς εδώ στην πόλη μας, είναι δικοί μας άνθρωποι, τολεμαϊγιώτες. Πονέσαμε για αυτούς τους ανθρώπους, τους μνημονεύουμε ο Θεός να τους αναπάρει, γιατί σήμερα τυχαίνει να είναι και ψυχοσάββατο, ξέρετε. Διπλός ο λόγος. Και εσείς τους μνημονεύετε και η Εκκλησία σήμερα που είναι ψυχών, λόγω της Πεντηκοστής ψυχοσάββατο, ο Θεός να τους αναπάρει. Και νύχια ή και στους αιώνας μόνοι αγνή και άχραντος παρθένος να σπορωστήσασαν. Πρέσβευε υπέρ του συγχωρεθήνετας ψυχάς των δούλων σου. Ελέησον ημάς ο Θεός κατ' το μέγαλό σου μετά σου πάψου και ελέησον. Ετιδόμεθε πέρα αναπαύσεως Χαραλάμπους, Φωτίου, Πέτρου, Ιωάννου και Ιωάννου, και υπέρ του συγχωρηθήνει αυτής. Καλώς το κορίτσι. Όχι πολύ. Καλά, αυτός είναι άνθρωπος. Μόνο τη ξένια που θα καταλάβει να τα μαλλιά πάντα. Μετά από 30 χρόνια συναντάμε ξανά τους αγαπημένους μας συμμαθητές. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι. Ορίστε. Τα θρανία κάποιοι δεν τα έχουμε εγκαταλείψει ποτέ, αλλά ναι, είναι συγκινητικό. Ναι, από άλλη πλευρά τώρα ακριβώς. Κάποιους ναι, κάποιοι έχουν μείνει απαράλλακτοι. Αλλά γενικά είναι μια συγκινητική στιγμή, πραγματικά. Συναισθήματα, Σαν μαθήτρια, ξανά. Με μεγάλη συγκίνηση γιορτάζουμε σήμερα τα 30 χρόνια από την αποφοίτησή μας. Είμαστε απόφοιτοι από το δεύτερο και τρίτο Λύκειο του 1986, και ενώ ήμασταν διάσπαρτοι στην Πτολεμαΐδα, σε άλλες πόλεις, δεν είχαμε καταφέρει να συναντηθούμε όλοι όπως αυτή τη στιγμή. Μια καλή ευκαιρία για να δούμε λίγο τη ζωή μας, πώς εξελίχθηκε, πώς προχώρησε, να μοιραστούμε. Έχουμε συμμαθητές από μακριά, έχουμε δηλαδή καθηγητές από πολύ μακριά, αγαπημένους καθηγητές που ήρθαν από Αθήνα, έχουμε παιδιά που ήρθαν αξιωματικοί από νησιά που κάνουν εκεί την καριέρα τους. Είναι μια όμορφη στιγμή, μοιραζόμαστε αυτό που είναι σαν τη βαρύτητα. Ξέρεις ότι υπάρχει βαρύτητα, έτσι είναι και η αγάπη μεταξύ των συμμαθητών. Μπορεί να μην έχεις καθημερινή επαφή, αλλά ξέρεις ότι με αυτούς τους ανθρώπους υπάρχει μια δύναμη που σε ενώνει. Κάτι δηλαδή που είσαι, σε κάνει να είσαι ένα με αυτούς. Είναι μία από τις καλύτερες μέρες της ζωής μου.
ερχόμενος από το Ζάνη στη μισή ώρα αυτή αγωνιούσα να δω τους συμμαθητές μου. Δεν περιγράφεται. Έχουμε το χρόνο να έχει περάσει. Ναι, όλοι είναι λίγο πολύ αλλαγμένοι. Υπάρχει πολύ μεγάλη συγκίνηση, τι να πω. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενες. Εδώ με τις φίλες μου ήρθαν από μακριά, ναι, αρκετούς φοιτητές από μακριά. Καλέ, πιο μακριά, εκεί τόσο κοντά. Ναι. Έχουμε καλή συμμετοχή, ελπίζω. Πάμε καλά, είμαστε πολύ χαρούμενοι και πολύ συγκινημένοι. Συναισθήματα, συγκίνηση και χαρά, πάρα πολύ. Η συγκίνηση είναι πολύ μεγάλη. Χαίρομαι πραγματικά που βλέπω παιδιά, συμμαθητές, παλιούς καθηγητές που είχα πάρα πολλά χρόνια να τους δω πραγματικά. Μου φαίνεται σαν να είναι χθες, μα πάνε τόσα χρόνια. Τραγουδούσαν οι Κατσιμιχαίοι στα εφηβικά μας χρόνια. Λοιπόν, μου φαίνεται σαν να είναι χθες, μα πάνε 30 χρόνια από την αλυσμόνητη εκείνη εποχή που σαν μαθητές στα θρανία αυτού του σχολείου ζωγραφίζαμε το παρόν και το μέλλον μας, τα όνειρα και τις ελπίδες μας. Το καλοκαίρι του 1986, κλείνοντας το σχολικό μας κύκλο, κάποιοι από εμάς ψιθυρίζαμε πως πρέπει να ξαναβρεθούμε. Κανείς μας όμως δεν πίστευε πως αυτή η γλυκιά προσμονή θα κράταγε 30 ολόκληρα χρόνια, που ορίμασαν και μέστοσαν και γλύκαναν αυτή τη συνάντηση. Τις έδωσαν διαστάσεις ονείρου. Από παντού ακούγονταν φωνές. Το αίτημα ήταν καθολικό. Τι περιμένετε, τα χρόνια πέρασαν. Μπήκαμε λοιπόν στη διαδικασία και δειλά-δειλά, ξεκινώντας τον περασμένο Νοέμβρη τις πρώτες συναντήσεις για την οργάνωση, θυμηθήκαμε, γελάσαμε, συγκινηθήκαμε, κλάψαμε, σταθήκαμε σιωπηλοί μπροστά στον χρόνο που κύλησε, τον τόσο μακρύ, τον τόσο σύντομο. Αλήθεια, κλείσε τα μάτια σου αγαπημένη συμμαθητή μου, αγαπημένη συμμαθήτριά μου και κάνε ένα μικρό άλμα στον χρόνο. Ένα ταξίδι λεπτών. Οι μνήμες, οι εικόνες έρχονται αβίαστα. Όλα τα πρόσωπα των συμμαθητών της νιώτης, όλοι οι ήχοι από τις αίθουσες και την αυλή του σχολείου, οι φωνές των καθηγητών. Ακόμη και οι μυρωδιές και τα χρώματα είχαν άλλη αίσθηση τότε. Ακούω τη μάνα μου να ξυπνάει το πρωί. Σε λίγα λεπτά είμαι στον δρόμο και σβήχω με τα άλλα παιδιά. Μπουλούκι, να πάμε στο σχολείο. Φωνές, γέλια, πειράγματα, λοξές ματιές μεταξύ αγοριών και κοριτσιών, φασαρίες και κάπου στο βάθος του μυαλού και μια άγνοια για τα μαθήματα. Η αυλή πολύβουλη, σαν μια κυψέλη, τα σώματα αεκίνητα. Και ξαφνικά το κουδούνι που δίνει το σύνθημα. Προσευχή. Έπειτα το προγραμματισμένο κήρυγμα από το Λυκειάρχη και γραμμή για τις τάξεις. Το μάθημα άλλοτε ενδιαφέρον, άλλοτε βαρετό, άλλοτε αδιάφορο, σμπρώχνει τον χρόνο να περάσει. Τα βιβλία φαίνονται πολύ χρησιμοποιημένα, στα τετράδια σχεδόν φθαρμένα. Μη γέλιασε όμως, έχουν κι άλλη χρήση. Σε κάθε σελίδα τους γραμμές ακανόνιστες, σχέδια, καρδούλες, αρχικά που συνοδεύονται από φράσεις όπως Love forever, Friends forever. Μαθαίνουμε ή δεν μαθαίνουμε αγγλικά τέλος πάντων σε αυτό το σχολείο. Και μετά το σχολείο, ευτυχώς, η εποχή μας δεν έχει αυτές τις ατελείωτες ώρες φροντιστηρίων και δραστηριοτήτων. Έχει χρόνο για καφέ, για παιχνίδι, για φλερτ, για πραγματική φιλία, πρόσωπο με πρόσωπο. Αυτή την πραγματική φιλία που σφυριλατήθηκε, που γιγαντώθηκε, που άντεξε, που μας έφερε σήμερα όλους εδώ. Μην ξεχνάς, αγαπητέ συμμαθητή, αγαπητέ συμμαθήτρια, πως έχουμε μαλώσει κιόλας. Παρεξηγηθήκαμε και κάναμε και μέρες να μιλήσουμε, ίσως και μήνες, ίσως και χρόνια. Να η ευκαιρία. Ο χρόνος, όπως λέει άλλωστε ο σοφός λαός μας, είναι ο καλύτερος γιατρός. Τώρα που ζούμε τη δεύτερη νιώτη μας, ας αναλογιστούμε το εξής. Γεννηθήκαμε και μεγαλώσαμε στον απόϊχο πολλών σημαντικών γεγονότων. Για να καταφέρουμε να γίνουμε ο απόϊχος της δικής μας εποχής, πρέπει πρώτα να κάνουμε τον δικό μας θόρυβο. Όχι θόρυβο απλά, αλλά κρότο. Με αυτές τις λίγες σκέψεις
Η ομάδα της Οργανωτικής Επιτροπής σας καλωσορίζει με θέρμη και ενθουσιασμό, με αγάπη και νοσταλγία που καταστάλαξε στην ψυχή μας τους μήνες της προετοιμασίας και σας εύχεται καλή συνέχεια. Σας ευχαριστούμε πολύ.